Συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι. Πάμε τώρα στο σχόλιο του Μιχάλη Τσόχου, το οποίο περιμένουμε πώς και πώς, γιατί Μιχάλη, η Ελλάδα παίζει μπάλα σήμερα ευρωπαϊκά. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Δεν έχεις μια αγωνία? Να σου πω προκαταβολικά ότι είμαι σε μια παραλία που έχει αρκετά πιτσιρίκια που παίζουν ποδόσφαιρο. Και το καταλαβαίνεις ότι και αυτά περιμένουν το βράδυ. Πιτσιρίκια, ξέρεις, τώρα 13, 14, 15 τέτοια. Και επίσης θα ακούσεις διάφορα πιθανότητα, θα περάσουν τα μικρόφωνα. Ναι, εντάξει, οκ. Ναι, μωρέ, γιατί είναι πολύ, πολύ σημαντική βραδιά. Νομίζω ότι όλοι οι υπόλοιποι έχουν αρχίσει και το καταλαβαίνουμε. Επίσης, αρχίζουν να το καταλαβαίνουν και οι ελληνικές ομάδες τα καλοκαίρια. Είναι οι σημαντικές ευρωπαϊκές βραδιές. Ναι, όντως, όντως. Ή τουλάχιστον είναι οι βραδικές που επιτρέπουν να ζούμε σημαντικές ευρωπαϊκές βραδιές. Τίποτα δεν θα έχει συμβεί πέρυσι στο. Έλα, ένα-δύο. Πω, πω, μόλις το είπε. Άλλος ένας γουρλής. Λοιπόν, να ξαναδοκιμάσουμε τον Μιχάλη. Γιατί, εντάξει, είπαμε, η κινητή τηλεφωνία, από τότε που είπε ότι η τεχνολογία αρχίζει να μας βοηθάει, Θέμη, πέφτουν οι γραμμές, δεν βγαίνει το Viber, χαλάει το χαμός. Λοιπόν, σε λίγο θα τον έχουμε τον Μιχάλη. Θα τον ξαναπάρουμε εντός ολίγου. Εγώ να πω ότι όπως με ενημερώνει ο Μάνος Αλαρούπη, που είναι στη δημοσιογραφική υποστήριξη της εκπομπής, έχουμε τώρα μία φωτιά στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Η πυροσβεστική επιχειρεί για την κατάσταση ήδη. Η φωτιά είναι από τις 11.30-12 παρά στην Σύνδο, στον προάβλιο χώρο του Σιδενόρ, του εργοστασίου του Σιδενόρ. Το γνωρίζουμε όλοι, το θυμόμαστε έτσι και τα λοιπά. Λοιπόν, έχουμε τώρα τον Μιχάλη πάλι. Μιχάλη, πρέπει να παίξουμε τζόκερ σήμερα. Γιατί μόλις είπαμε για τα παιδιά που ακούγονται στην παραλία και τα λοιπά, και ίσως τα ακούσεις και τα λοιπά, και είναι σημαντικό το παιχνίδι, έπεσε η γραμμή. Α, μάλιστα. Έλεγα λοιπόν ότι θα ξεκινήσει, εγώ συνέχιζα να τραγουδάω. Και είχα φτάσει στον Άρη που έλεγα ότι προφανώς θα έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον για τους ακροατές του Λίμπερο. Και έλεγα ότι διάβαζα στα ρεπορτάζ, είναι στο συζητάγαμε και χθες, και σε ρώταγα τι πιθανή εντεκάδα μας έδωσε ο Νίκος Παπαδόπουλος στο ρεπορτάζ, ναι, που είχες μιλήσει πρωτεύτερα μαζί του. Και διαβάζω σήμερα και χθες το βράδυ διάφορα σενάρια ότι κάνει σκέψεις ο Χερμάν Μπούργος να την αλλάξει τη διάταξη από 4-4-2 σε 4-3-3. Ναι. Λέω ότι είναι μια λογική σκέψη αυτή. Είναι. Αντιλαμβάνομαι το ρίσκο, το γεγονός δηλαδή ότι δεν έχει παίξει κάποιο μάτς με αυτή τη διάταξη ο Άρης επίσημο. Mm-hmm. Αντιλαμβάνομαι ότι το 4-4-2 λειτουργήσε καλά με την Κόμελ, αλλά το ξαναλέω, εδώ είναι μια διαφορετικού τύπου αναμέτρηση, μια διαφορετικού τύπου ομάδα, πολύ πιο ισχυρή από την Γκόμελ, πολύ ισχυρό άξονα, με πολύ ισχυρή μεσαία γραμμή. Ναι. Οπότε πολύ λογικά πιάνει στη σκέψη ο Χερμανμπούργος να παίξει με τρίτο κεντρικό χαφ, είτε αυτός είναι ο Ματέο Γκαρσία, και πάει περίπου σε ένα 4-2-3-1, έχοντας και έναν τρίτο παίκτη στον άξονα της μεσαίας γραμμής, το Ματέο Γκαρσία, είτε ακόμα περισσότερο. Νομίζω αυτό με μεγαλύτερο ρίσκο, γιατί δεν έχει παραλλάξει τις προπονήσεις ο Μανού Γκαρσία, να βάλει αυτόν ως τρίτο κεντρικό χαφ. Νομίζω ότι το πρώτο σενάριο είναι. Λίγο δύσκολο για το Μανού, είπαμε, ναι. Ναι, ναι. Είναι ένα πολύ απαιτητικό, ένα πολύ δύσκολο μάτς. Όσο και αν ο Χερμαν Μπρούγκος μας είπε χθες ότι ο Άρης πάει για να το κερδίσει, ο Άρης θα πρέπει πρώτα να βρει τον τρόπο να σταματήσει την Μακάμπη. Να μην την αφήσει να έχει τον έλεγχο του παιχνιδιού, να μην την αφήσει να τον πιέσει, να μην την αφήσει να έχει την μπάλα συνέχεια στα πόδια της, που της αρέσει της Μακάμπη να έχει την μπάλα στα πόδια της, να την κρατήσει και ο Άρης. Υπό αυτήν την έννοια κάνει τη σκέψη να ενισχύσει τον άξονα του με έναν επιπλέον παίχτη μεσαίας γραμμής, αφαιρώντας έναν επιθετικό. Μοιάζει λίγο άδικο να μην παίξει ο Πάλμα μετά τα όσα έκανε, ναι, τα δύο μάτια με την Κόμπελ. Το καταλαβαίνει ο καθένας. Αλλά καταλαβαίνει επίσης ότι δεν είναι πάντα εύκολο να παίζεις με δύο center four, ειδικά σε δύσκολα και σε απαιτητικά παιχνίδια. Άλλωστε, το Πάλμα μας έχει δείξει αρκετές φορές και την περσινή σεζόν ότι ερχόμενος από τον πάγκο στα παιχνίδια του Άρη μπορεί να κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και να δημιουργήσει σημαντικές καταστάσεις στην επίθεση του Άρη. Δεν ξέρω τι από τα δύο θα επιλέξει τελικά. Ναι. Θα το ξέρουμε φαντάζομαι γύρω στις 7 το βράδυ. Αλλά επειδή φανταζόμαι γίνεται πάρα πολύ κουβέντα για τη διάταξη, λέω ότι κατανοώ απολύτως τη σκέψη να δοκιμάσει αυτό το 4-3-3.
δεν θα είχε νόημα, το λέω γιατί το έχει χρησιμοποιήσει ορισμένες φορές ο Μπούργος σε αυτό το παιχνίδι τριάδα κεντρικών αμυντικών. Υπό την έννοια ότι η Μακάμπη δεν παίζει με δύο επιθετικούς, άρα θα ήταν λίγο πολυτέλεια. Βεβαίως, επειδή και αυτό το έχει δοκιμάσει τα φιλικά και σε κάποιες περιπτώσεις ανασταλτικά λειτουργήσε καλά, δεν θα πρέπει να αποκλείσουμε και αυτό το ενδεχόμενο, έστω και αν δεν το έχει δοκιμάσει, ή δεν θα πρέπει να αποκλείσουμε να το έχει στο μυαλό του να το χρησιμοποιήσει κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, χωρίς καν να αλλάξει πρόσωπα, μεταφέροντας δηλαδή τον Πίρσμαν σε ρόλο τρίτου κεντρικού αμυντικού και περνώντας έναν από τους happy extreme σε ρόλο back half. Είτε τον Ματέο Γκάρσια ξεκινήσει, είτε τον Μαντσίνι, κάποιον από αυτούς που θα είναι ο πιο επιθετικός back half, με τον Ντουμπάτζο να είναι ο πιο ανασταλτικός back half. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτό θα το δούμε από την αρχή, νομίζω ότι υπάρχει μια πιθανότητα να το δούμε κατά τη διάρκεια του μάτς, αν δει ότι είτε το 4-2-3-1 είτε το 4-4-2 δεν λειτουργεί καλά. Την έχει αυτή την εναλλακτική επιλογή και το έχει δουλέψει στην προετοιμασία και το έχει δουλέψει και σε φιλικά παιχνίδια με τον Πίρσμαν τρίτο κεντρικό αμυντικό. Άρα χωρίς κατά ανάγκη να χρειαστεί να αλλάξει πρόσωπα ή να θυσιάσει αλλαγές. Είναι θα ήταν καλό αποτέλεσμα για τον Άρη. Είναι συζητήσιμο τι θα ήταν καλό αποτέλεσμα για τον Άρη. Καλά, προφανώς θα ήταν καλό αποτέλεσμα για τον Άρη να νικήσει. Αλλά λέω σωστά για τα θεωρητικά όχι νικηφόρα αποτελέσματα. Και η ισοπαλία θα ήταν καλό αποτέλεσμα. Ενδεχομένως και ήττα με ένα γκολ να είναι αποτέλεσμα που το αφήνει ανοιχτή την πρόκληση στη Ρεβάνη σε ένα γεμάτο Βικελίδης. Αυτό θα μπορούσαμε να το κρίνουμε. Λες ένα-ένα-ένα-μηδέν, Μιχάλη, λες. Ένα-ένα-μηδέν, ας πούμε. Ναι. Παλεύεται. Το λέω ότι αυτό θα μπορούμε να το κρίνουμε ανάλογα με την εικόνα του μάτς. Αν δηλαδή η εστία χώρητα πάρα πολύ ο Άρης και είναι κακός και δεχτεί πίεση και δεχτεί φάσεις και εν τέλει χάσει με ένα διαφορά, θα μπορούμε να πούμε ότι ήταν ένα καλό αποτέλεσμα. Ασχέτως αν χρειάζεται να το ανατρέψει στρέβοντας. Εξαρτάται ποια θα είναι η εικόνα του παιχνιδιού. Αν ο Άρης είναι καλύτερος ή είναι εισάξιος Μακάμπι Κάτσιν, έστω και με ένα κουλ, δεν θα το πούμε καλό αποτέλεσμα, γιατί θα έχει τη δυνατότητα να πάρει ένα διαφορετικό τύπο αποτέλεσμα. Θα πρέπει να δούμε την εικόνα του μάτς, να δούμε και πώς ματσάρει ο Άρης πάνω σε αυτήν την ομάδα. Δηλαδή είναι και αυτό ένα ερώτημα. Είναι και αυτό, σωστά. Και να κρίνουμε για τη ρεβάνς. Το συζητήσαμε και χθες, δεν νομίζω ότι μπορεί να προκύψει, θα μου κάνει μεγάλη έκπληξη να προκύψει σήμερα ένα αποτέλεσμα που θα δίνει κατά 90% την πρόκληση σε μια ομάδα. Δηλαδή μια νίκη του Άρη ή μια πολύ μεγάλη νίκη της Μακάμπη. Με μεγάλο σκόρ εννοώ. Ναι. Νομίζω ότι ό,τι και αν συμβεί απόψε, η ρεβάνς με τον έναν ή τον άλλο τρόπο θα είναι ανοιχτή και για τους δύο. Αν θα προκύπτει φαβορή από το σημερινό σκορ, ναι, μπορεί να προκύπτει φαβορή, αλλά δεν νομίζω ότι θα μιλάμε για μια ρεβάνς που η κατάσταση είναι μία να στρέψει είτε για τη Μακάμπη είτε για τον Άρη. Μάλιστα. Μήπως τους έχουμε κάνει πιο ισχυρούς από ό,τι τελικά είναι, Μιχάλη, γιατί εντάξει, είπαμε είναι μια καλή ομάδα, okay, και τα λοιπά. Μήπως υπερβάλλουμε ή μήπως τελικά την πατήσουμε και είναι ακόμη καλύτερα από ό,τι περιμένουμε. Δεν ξέρω πώς, πώς πρέπει να τα ζυγίζουμε, με ποια λογική πρέπει να τα ζυγίζουμε. Νομίζω, για να καταλάβει κανείς την δυναμικότητα της Μακάμπι Τελ Αβίβ, φτάνει να δει την δυναμικότητα της Μακάμπι Χάιφα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι η Μακάμπι Τελ Αβίβ είναι ένας καλή, τουλάχιστον την περσινή περίοδο αυτό ήταν, ένας καλή πιο κάτω από την Μακάμπι Χάιφα. Είδαμε ότι η Μακάμπι Χάιφα είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Όχι μόνο για τον τρόπο με τον οποίο απέκλεισε τον Ολυμπιακό, αλλά γιατί χθες πάλι 4 έβαλε. Αυτή τη φορά στον Απόλλωνα Λεμεσού, τον πρωταθλητή Κύπρου. Άρα νομίζω μας δείχνει μια εικόνα για το επίπεδο των ομάδων από το Ισραήλ. Παρ' όλα αυτά, εγώ έχω ξαναπεί ότι δεν μιλάμε για μια υπέρβαση που πρέπει να κάνει ο Άρης. Η υπέρβαση θα χρειαστεί να την κάνει με την Ίση, αν περάσει τη Μακάμπι. Εκεί ναι, όντως θα πρέπει να κάνει μια υπέρβαση. Εδώ να πούμε ότι είναι μια πρόκληση 60-40 υπέρ της Μακάμπι, μέχρι εκεί. Όχι λιγότερες πιθανότητες για τον Άρη. Δεν είναι κάποια ομάδα δηλαδή που, πώς να το πω, όπου ο Άρης πρέπει να κάνει πράγματα και θάματα και πρέπει να του πάνε όλα τέλεια για να μπορέσει να τα αποκλείσει. Όχι, δεν είναι αυτή η περίπτωση. Είναι μια
αν δεν ήταν πιο έμπειροι από τα καλοκαίρια που παίζει συνεχώς, προκρίνεται, που έχει φτάσει σε ομίλους κτλ. Τα τελευταία χρόνια και δεν είχε έμπειρους παίχτες σε τέτοιου είδους βραδιές. Ο Άρης δεν έχει έμπειρους παίχτες. Ναι, όντως. Θα πω ότι με βάση τη δυναμικότητα είναι 50-50. Δίνω ένα μικρό προβάδισμα στη Μακάμπη, ακριβώς λόγω αυτής της εμπειρίας και λόγω της γνώσης να διαχειριστεί τέτοιου είδους καταστάσεις, τις οποίες καταστάσεις περισσότεροι παίχτες του Άρη δεν τις έχουν ζήσει ή τις ζουν πρώτη φορά. Πράγματι, έτσι είναι. Τώρα σε λίγο από ό,τι ενημερώνουμε θα έχουμε δυνατότητα να μιλήσουμε και με τον Χρήσανθο τον Ζαλτίδη. Οπότε, Μιχάλη, ένα γρήγορο σχόλιο αν θέλεις και για Παναθηναϊκό και για Ολυμπιακό. Είπαμε ότι σήμερα είναι μια βραδιά γεμάτη, τους περιμένουμε, ελπίζουμε να κάνουν καλό αποτέλεσμα. Πώς θα βλέπεις εσύ τα πράγματα? Ο Παναθηναϊκός, πέρα από το ότι δεν έχει χρησιμοποιήσει τις μεταγραφές του, δεν μπορέσει να χρησιμοποιήσει τη βασική ενδεκάδα, έχει και αυτό το πρόβλημα. Ή όσοι το λέμε, αντιλαμβανόμαστε όλοι γιατί αποκλείστηκαν από την αποστολή δύο ποδοσφαιριστές. Η ασθένεια των καιρών δημιούργησε ένα έξτρα πρόβλημα στο Παναθηναϊκό. Δεν έχει το βασικό του κεντρικό αμυντικό, το Σέγκεφελ, και δεν έχει τον Αλεξανδρόπουλο. Δύο παίχτες που πιθανότατα θα ήταν βασικοί. Επί της ουσίας του δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα. Μάλιστα, φαίνεται πως κατά τη διάρκεια της προηγούμενης εβδομάδας νόμιζαν 5-6 ποδοσφαιριστές, που τώρα το έχουν ξεπεράσει, είναι καλά, αλλά όλο αυτό προφανώς του δημιούργησε πρόβλημα στις προπονήσεις. Είναι όσο πλησιάζουμε στην ώρα του, όλο και πιο δύσκολο γίνεται για τον Παναθηναϊκό κόντρα στην Σλάβια Πράγας, αλλά και ο προπονητής και οι ποδοσφαιριστές έχουν μια αισιοδοξία και μια αυτοπεποίθηση που μπορεί να αποδειχθεί πάρα πολύ καλή. Θυμίζω ότι όταν τον ρώτησαν τον Ιβάν Γιοβάνοβιτς χθες οι Τσέχοι αν πιστεύει ότι μετά το πρώτο μάτς, το σημερινό δηλαδή, η Σλάβια θα είναι το απόλυτο φαβορί, απάντησε δεν ξέρω τι θα συμβαίνει μετά το πρώτο μάτς, ξέρω τι θα συμβαίνει μετά το δεύτερο μάτς, θα έχουμε προκριθεί. Είναι καλή, ναι. Ένας καλός τρόπος τέλος πάντων, το ξέρουμε ότι ο Παναθηναϊκός έχει πολύ δύσκολο έργο. Για τον Ολυμπιακό είναι μια άλλη συνθήκη, τελείως διαφορετική. Πιθανόν η Σλόβα Μπρατισλάβας είναι η ασθενέστερη από τις άλλες δύο, Μακάμπι και Σλάβια. Από την άλλη, ο Ολυμπιακός δεν ξέρω καν πώς θα παραταχθεί. Μέχρι χθες δοκίμαζε και 30 κεντρικών αμυντικών. Ναι. Βέβαια δεν έχει τρεις κεντρικούς αμυντικούς. Είναι ένα πείραμα αυτό που θα δούμε σήμερα από τον Ολυμπιακό. Είναι μια αρχή που οπωσδήποτε είναι μια αρχή αρκετά μπερδεμένη και πολιτικά και ψυχολογικά. Μάλιστα. Να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, όντως. Μακάρι να πάνε καλά για τις ελληνικές ομάδες, έτσι πέρα το ευχολόγιο, το κλισέ, Μιχάλη κτλ. Το έχουμε ανάγκη, έτσι, το έχουμε ανάγκη. Ακόμη και για τη βαθμολογία. Να σε ευχαριστήσουμε για το. Ακόμα και για το πρωτάθλημά μας, εγώ. Ναι, πόσο όντως. Καλύτερο μπορεί να είναι πέντε το πρωτάθλημα με πέντε ομάδες να βγαίνουν Ευρώπη, με δύο να βγαίνουν Champions League, με μία να βγαίνει Europa και δύο να βγαίνουν Conference από το περσινό. Πόσο καλύτερα μπορούν να είναι τα playoffs, όπου πέρυσι η επιτυχία στην δεύτερη, τρίτη, τέταρτη δεν είχε κανένα νόημα. Όλοι οι Conference τα έβγαιναν. Ενώ φέτος η δεύτερη, η τρίτη και η τέταρτη θα έχουν πολύ μεγάλο νόημα. Ακόμα και για το ίδιο το πρωτάθλημά μας είναι σημαντικό να διατηρηθούμε σε αυτή τη 15η θέση της βαθμολογίας. Μακάρι να πάνε τα πράγματα έτσι όπως θέλουμε όλοι. Και εντάξει, κάποια στιγμή να μας χαμογελάσει και τύχη, ρε παιδί μου, να μπει ένα δοκάρι και μέσα. Κάποια στιγμή να δούμε πώς θα πάει. Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πολύ για το σχόλιο. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια, παιδιά. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Γεια σου, Μιχάλη.